Γεια σας παιδιά, Legend Forever εδώ. Σήμερα θα παίξουμε Blitz Royale, αλλά με challenge. Ας πούμε τώρα στο πρώτο μάτς που θα παίξουμε μόνο με τα αρχικά όπλα. Γιατί άμα δεν μας δώσει αρχικά, πρέπει να πάρουμε μόνο ένα όπλο και να παίξουμε. Οπότε Φίλιππε, κλείσε αυτό το πράγμα που ακούγεται. Μπράβο. Ο στόχος του σημερινού βίντεο είναι τα 10 likes. Οπότε σπάστε το κουμπί του like και subscribe. Κάντε. Δεν είναι το θέμα, μπορείς να πάρεις πάρα πολλά πράγματα με απίστευτες τιμές, ακόμη και δωρεάν. Ναι. Είναι τρομερό. Πηγαίνετε και γραφείτε, κατεβάστε την εφαρμογή. Ωραία, πάμε. Να σου πω και για το δεύτερο μου κανάλι που λέγεται Legend Forever 2, το οποίο θα υπάρχει και αυτό στην περιγραφή. Το βγαλές. Ποιο? Το κανάλι. Ναι, αφού υπάρχει το κανάλι. Άμα δεν σας πηγαίνετε και κάντε εγγραφή, σας έχω βάλει και στην περιγραφή του καναλιού του Legend Forever 2. Πάμε για τους 10 subscribers, γιατί είμαι 5. Οπότε κάντε και εκεί όλοι subscribe. Μόνο με αρχικό loot, ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Ναι, μόνο με κατάνα. Ναι παιδιά, γεια σας. Ναι, συγγνώμη που δεν μιλούσα τόση ώρα. Ξεχάσαμε να σας πούμε ποιο είναι. Θα παίξουμε Blitz Royale με challenges. Απαγορεύεται τώρα το challenge είναι μόνο. Αναγκαστικά πρέπει να βρούμε κατάνα. Αναγκαστικά άμα μας τελειώσει το κατάνα πρέπει να βρούμε, αλλιώς δεν... Τι να βρούμε? Να βρούμε λέω. Μπρο, κοίτα τι είχε αυτός και δεν μπορώ να το πάρω. Οπότε πάω στον πόλεμο και healings μπορούμε. Οπότε κάτσε να χιλάρω. Ωραία, χιλάρα. Πάω να φάω εκείνο εκεί που τρέχει. Έλα. Χρυσό λάμα. Ωραία. Καλά, δεν θα το χρησιμοποιήσουμε έτσι κι αλλιώς. Άμα ή κάτι καλό έχουμε. Δεν θέλω να έχει κάτι καλό σαν όπλο. Δεν θεωρείται για όπλο αυτό? Ναι. Είμαι κορόπεδος. Ό,τι δεν θεωρείται όπλο μπορούμε να το πάρουμε. Αυτό δεν θεωρείται όμως για όπλο. Τι θα μου δώσει? Έλα ρε μπρο, κοίτα τι μου έδωσε. Πήγα για κάποιο λόγο κατευθείαν 4. Μόλις έτυχα 2 από τα καλύτερα όπλα στο παιχνίδι και δεν μπορώ να τα πάρω. Ναι, τόσο καλά. Μπρο, κοίτα, σου έχει τύχει αυτό και αυτό εδώ πέρα, αλλά δεν μπορούμε να το πάρουμε γιατί δεν θεωρείται όπλο. Μετά ποιο θα είναι το επόμενο challenge? Θα δούμε.
Όχι, Φίλιππε, έλα εδώ. Δεν μπορώ αυτή τη στιγμή. Έλα ρε φίλε. Ναι. Έλα, τράβα, πάρ' την κάρτα μου. Είναι εκεί. Έλα, χιλιάρι, τράβα γρήγορα. Έχει drum gun. Πάρ' την κάρτα μου. Ωραία, τράβα πάρε. Τράβα κάνε με. Έχει reboot, τράβα κάνε με. Μα είναι ένα βίντεο. Δεν με ενδιαφέρει, εγώ σε είχα κάνει. Έλα. Ο ένας έχει πεθάνει το σώμα 100%. Έληξε, Νικηφόρα έληξε. Έχει πεθάνει το στόλ. Στόπα. Του δώσαμε τα γάντια ρε και τον έστειλα. Τώρα ποιο είναι το challenge? Τώρα μόνο Mythic. Αυτό δεν θα πάει καλά γιατί άμα δεν έχουμε κανένα exotic καλό δεν μπορούμε. Μετά είναι μόνο με τα όπλα του εχθρού, με τα αρχικά και με τα όπλα του εχθρού είναι μετά. Α, ναι. Όχι, τα αρχικά τα έχουμε κάνει. Μόνο με τα όπλα του εχθρού. Τώρα αυτό κάναμε. Τώρα κάνουμε μόνο με τα αρχικά. Και μετά μόνο με τα όπλα του εχθρού. Ωραία. Και μετά τα όπλα του εχθρού κάνουμε exotic. Ναι, μόνο exotic. Θα είναι δύσκολα challenge. Και εμείς θα κάνουμε για σας παιδιά, οπότε αφήστε μια καρδούλα, like και γραφή. Καρδούλα εννοώ στα σχόλια. Και θέλουμε να ζητήσουμε συγγνώμη για πολλές φορές που το βίντεο διακόπτεται στη μέση. Απλά υπάρχουν δύο λόγοι. Πρώτος, υπερθερμαίνεται το κινητό το οποίο βγάζουμε βίντεο. Και δεύτερος, υπάρχει ένα σπαστικό παιδάκι που παίρνει όλη την ώρα τον φίλο μου τηλέφωνο. Πολύ σπαστικό. Ρε φίλε. Οκ, έχω... καλά θα πάει αυτό. Το πετάω το Outlaw. Πετάω και αυτό δυστυχώς. Να πάρω γρήγορα ένα Mythic γιατί... Όχι. Άρα ούτε Legendary Healings δεν μπορούμε να πάρουμε. Α, μπορούμε. Ναι. Αναγκαστικά πρέπει να φάμε πίκαξ τώρα άτομα ρε φίλε. Δεν τυχαία μου να Mythic ξανά σε που θα ανοίξω. Μπίχη μου. Τον έφαγα. Έφαγα άτομο και είμαι στην κυριολεξία NHP. Μπρο, είμαι με πίκαξ και ο τύπος τρέχει. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό το πράγμα. Να είμαι με πίκαξ και να τρέχει ο άλλος. Εγώ έχω ένα νουμπά που δεν μπορεί να στοχεύσει. Μπρο, όλοι τρέχουν επειδή τους παίζουν με πίκαξ. Και εμένα μου τρέχουν όλοι. Τι βλέπω. Τον άλλο τον έφαγα με πίκα. Έχω φάει 3 παιδιά εγώ. Για να το τρίτο. Έλα. 3. Δώσε μου κάτι Mythic. Παίρνω Mythic. Ναι, κι εγώ. Shotgun. Τέλεια. Drum gun. Ωραίο. Ωραίο μόνο έχεις να πεις. Είμαι ένα HP στην κυριολεξία. Α, βρήκα τζους. Τι βρήκε.
Dead. Level 4 και μου δίνει Exotic στην τύχη μου. Το πετάμε. Ναι. Όμως ό,τι δεν θεωρείται όπλο δεν το πετάμε. Τι είπες? Ό,τι δεν θεωρείται όπλο δεν το πετάμε όμως. Έρχομαι. Ωραία, τώρα. Έλα λίγο. Έρχομαι. Κάνε με, πήγαινε αγόρασε την Την τύχη μου πάλι κόλλησα. κάρτα μου. Οκ, αλλά περίμενε. Και μύθικο που θα βρεις ρε έξυπνο τώρα. Καλά, θα είσαι δίπλα μας, σε προστατεύω εγώ. Τρέχα, μπράβο. Α, βρήκα μαντάλιον. Τρέχα. Γρήγορα πριν έρθουν όλοι. Το καλό είναι ότι κάνει γρήγορα reboot. Το κακό είναι το ότι δεν έχω καθόλου σφαίρες. Και τίποτα. Μα δεν έχεις όπλα. Θα δούμε από τους άλλους. Πάω να πολεμήσω να σου φέρω. Καλύτερα αυτός να έχει λύθει. Μυθί. Έλα, εγώ το σκότωσα. Εγώ έπρεπε να το πάρω. Ναι ρε μπρο, εγώ δεν έχω όπλο όμως. Ωραία, μου δίνεις το shotgun γι' αυτό. Όχι. Μπορεί να έχει αυτός. Ωραία, δεν έχω. Και ας είναι το χειρότερο αυτή τη στιγμή. Ναι, είχε Mythic Havoc ο τύπος. Και αυτός είχε Mythic εδώ. Ωραία, τώρα πάμε μόνο με όπλα από αυτούς που σκοτώνουμε, οπότε τα πετάμε όλα στην αρχή. Δεν πιστεύω ότι θα πάει καλά. Μετά μόνο Legendary. Μετά μόνο Legendary. Μετά μόνο Exotic. Και αυτό είναι το τελευταίο. Exotic, μετά μόνο Legendary. Στο Part 2 μόνο Exotic και Legendary. Αυτό είναι το τελευταίο match που παίζουμε. Ξεχωριστά. Στο ένα μόνο Exotic και στο άλλο μόνο Legendary. Ναι. Στο Part 2. Σας έχω ένα challenge. Ποιο είναι το μπροστά μέρος από ένα βακτήριο. Από ένα βακτήριο. Πώς λέγεται το μπροστά μέρος από ένα βακτήριο? Κάτσε, κάτι βλέπω. Φροντήριο. Τι? Καλό. Πονάει αυτό, να ξέρεις. Ωραία, μπρο. Αυτό πόνεσε πάρα πολύ, αλλά τι να κάνω. Μπρο, τα πέταξα όλα. Εγώ έχω αφαιθεί με μία μάσκα του Night Rose. Ονί μάσκη. Α, ναι, τη μάσκα γιατί την πέταξα εγώ. Είσαι ηλίθιος, ωραία. Λοιπόν. Καλά, θα την πάρω από αυτόν τον τύπο. Δεν είναι το τύπος με τα πιστολάκια. Ό,τι πέταξα τα ξαναπήρα πίσω. Μόνο τα πιστολάκια, αλλά εντάξει. Να τελειώνει στη ζωή, Level 2, καλά, όχι ότι τρώω κι εγώ μια πατούλα. Μπράβο, φεύγω. Βοήθεια. Έρχομαι. Έλα, πέτα μια μάσκα γρήγορα.
Δεν έχω μάσκα. Την πέταξα. Καλά, θα την αγοράσω. Όχι. Τρέχει. Θα σου την αγοράσω, παιδί. Τρέχα όμως, αγόρασέ τη. Γιατί άμα εξαφανιστεί νομίζω δεν μπορώ να την αγοράσω. Άσε, πάτα και λίγο έτσι λίγο, πάτα ντουά λίγο να μου τα δώσεις. Δεν έχει ντουά. Ωραία, πάτα ντουά αυτό, ναι. Ωραία, άσε ντουάλ, άσε ντουάλ. Δώστε μου ένα ντουάλ. Αυτό. Ω, εξώτη. Τόσα ντουάλ έχει εδώ. Ναι, αλλά μερικά είναι αποσκοτωμένους που έχουν σκοτώσει άλλοι. Αυτόν εγώ το σκότωσα. Έλα πάρ' το ντουάλ. Ωραία. Όνει shotgun άμα θέλεις. Περίμενε, μη μου το πάρεις στο σημείο. Εδώ θα κλείσει ο κύκλος. Αυτό μύθι. Έτρεχα μόλις μείνει. Έλα ρε φίλε. Έλα εδώ, βοήθαμε. Είναι και οι δύο low, τους έχω σκάσει και τους δύο 106. Να κάνω minigun επίδρυση. Ναι, κάνε. Είναι low. Με τα πιστολάκια, Έλα λίγο, μην τους πυροβολά, μην πυροβολά το βράχο. Με το minigun που δεν έχει σφαίρες. Καλά, πεθάνουν. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Γεια σας.